Χαίρετε παιδιά, καλησπέρα, χαίρομαι πάρα πολύ που είστε μαζί μου σε αυτό το Facebook Live. Ονομάζομαι Γεωργός Κυριακίδης, για όσους δεν με γνωρίζετε. Είμαι επαγγελματίας Forex Trader και e-commerce consultant. Ξεκίνησα τώρα με το e-commerce τους τελευταίους ένα μήνα περίπου και 1,5-2 χρόνια με το Forex Trading. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο πιο πρακτικά. Είναι μια ερώτηση που πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν στο πώς να διαχειριστούν το ρίσκο τους. Okay? Είναι μια ερώτηση που λαμβάνω πάρα πολύ συχνά. Κυριακό, ποιες μία-δύο συμβουλές μπορείς να μου δώσεις με σκοπό να διαχειριστώ το ρίσκο μου, ποιες μία-δύο συμβουλές μπορείς να μου δώσεις με σκοπό να μειώσω τα λεφτά τα οποία χάνω. Και αυτό μπορεί να σταθεί σε οποιοδήποτε είδος επένδυσης, μπορεί να ασχολείσαι είτε αυτό είναι forex trading, είτε αυτό είναι μετοχές, είτε χτυπάτουμε συνδικά. Όταν μιλούμε για επενδύσεις, όταν μιλούμε για ρίσκο, ισχύουν όλες οι βασικές αρχές. Και αν θες την άποψή μου, γενικά η ζωή είναι πάντα με ρίσκο, risk to reward. Πάντα σε οτιδήποτε κάνεις στη ζωή σου, κάνεις κάτι με σκοπό να ρισκάρεις κάτι το οποίο είναι κατώτερης αξίας, κατώτερης δόνησης, ας το πούμε έτσι, με σκοπό να αποκτήσεις κάτι ανώτερης αξίας στη ζωή σου. Okay? Λοιπόν, καταρχάς, όσοι με βλέπετε live, γράψτε μου έναν στα comments και όσοι με βλέπετε στην ηχογράφηση, γράψτε μου 222, να δω ποιοι είναι μαζί μου, επίσης θα κάνω το όνομα σου shout-out, αν είσαι αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή live. Λοιπόν, και αφού με ρωτήσαμε πολύ, λέω: okay, ποιες μία-δύο συμβουλές μπορείς να μου δώσεις για να διαχειριστώ το ρίσκο μου, σκέφτηκα να σου δώσω τρεις συμβουλές με τις οποίες μπορείς να διαχειριστείς το ρίσκο σου εάν ξεκινήσεις να τις εφαρμόζεις σήμερα. Τώρα, αυτές οι συμβουλές, τις πιο όλες φορές θα τις ακούσεις και θα είσαι κάπως: α, it makes sense. Α, το έχω ξανακούσει. Αλλά ειδικά στο forex trading δεν είναι το τι γνωρίζεις, αλλά είναι το τι κάνεις με αυτά που γνωρίζεις. Πολλοί λένε η γνώση είναι δύναμη. Είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Η γνώση δεν είναι δύναμη. Η γνώση είναι πιθανή δύναμη και γίνεται δύναμη εάν την εφαρμόσεις. Γι' αυτόν τον λόγο θα σου πω τρεις πάρα πολύ βασικούς κανόνες, που οι οποίοι όμως είναι το α και το ω, αλλά εάν τους εφαρμόσεις ή όχι είναι καθαρά πάνω σου. Νούμερο ένα, okay. Νούμερο έναν τρόπος για να διαχειριστείς το ρίσκο σου είναι το risk reward. Κατά την άποψή μου, ο πιο σημαντικός από τους τρεις κανόνες είναι το risk to reward. Τι σημαίνει αυτό? Για να είσαι ένας επαγγελματίας επενδυτής, επαγγελματίας forex trader, δεν σημαίνει ότι δεν χάνεις λεφτά. Okay? Συγκεκριμένα, αν δεις τα στατιστικά από εμένα προσωπικά σαν Κυριάκος Κυριακίδης, το ποσοστό επιτυχίας μου είναι 54%. Τι σημαίνει αυτό? Για κάθε 100 συναλλαγές που κάνω, οι 54 είναι κέρδος, οι 46 είναι loss. Όμως, το risk reward μου είναι 1:3 τουλάχιστον, δηλαδή για κάθε έναν trade το οποίο κερδίζω, λαμβάνω 3 φορές μεγαλύτερα κέρδη από όσα όταν χάνω. Βγάζει νόημα? Άρα, εάν για παράδειγμα έχω έναν λογαριασμό 10.000 και ρισκάρω 1%, στις 10.000 το 1% είναι 100 ευρώ. Όταν θα χάσω 100 μέσον όρων, όταν θα κερδίσω 300 μέσον όρων. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όταν πρόκειται για οποιοδήποτε είδος επένδυσης, από κρυπτονομίσματα, μετοχές, πετρέλαιο, χρυσό μέχρι forex, δεν θα κερδίζεις πάντα. Ο average full time επαγγελματίας forex trader κερδίζει περίπου 50-60%. Okay. Οτιδήποτε μεγαλύτερο από 50-60% είσαι πάρα πολύ καλός. Και μιλώ για μακροπρόθεσμα, όχι για ένα μήνα να ασχολείσαι. Άρα, στόχος σου για να είσαι overall κερδοφόρος είναι πάντα να πηγαίνεις για κάτι μεγαλύτερο από ό,τι ρισκάρεις. Εντάξει. Νούμερο 2 κανόνας που ψιλοανάφερα στον πρώτο κανόνα είναι να διαχειρίζεσαι το πόσα ρισκάρεις. Πάρα πολλοί άνθρωποι δεν έχουν ιδέα ότι μπορούν να περιορίσουν τα χρήματα τα οποία ρισκάρουν. Βλέπω ανθρώπους οι οποίοι μπαίνουν σε μια συναλλαγή, okay, και μου λένε: Κυριακό, έβγαλα 20% του λογαριασμού. Βασικά δεν θα μου πούν καν έβγαλα 20%, γιατί δεν καταλαβαίνουν καν percentage-wise. Θα μου πούν: Κυριακό, διπλασίασα το λογαριασμό μου, τα 200 μου ευρώ τα έκανα 400 μέσα σε ένα trade. Με ακριβώς την ίδια φιλοσοφία, αν τα 200 σου τα έκανες 400 σε ένα trade, τα 200 σου μπορούν να φύγουν. Και το έχω πάθει, το είχα πάθει εγώ πριν από 2 χρόνια. Θυμάμαι ακόμα εκείνη τη στιγμή. Όμως μέσα σε λιγότερο από 20 δευτερόλεπτα είχα χάσει όλο μου τον λογαριασμό. Γι' αυτόν τον λόγο πάντα πρέπει να υπολογίζεις να ρισκάρεις maximum 1% του κεφαλαίου σου. Τι σημαίνει αυτό? Απλά μαθηματικά, έχεις 1000 ευρώ, πρέπει να ρισκάρεις 10 ευρώ.
του λογαριασμού σου. Έχεις 10.000, 100 ευρώ, max. Okay. Τώρα αν πρόκειται για forex trading, αυτό πως το υπολογίζεις, με τη δύναμη του να καθορίσεις το lot size σου βάσει του πόσα pips είναι το stop loss σου. Τώρα, αν μιλούμε για άλλα είδη επένδυσης, π.χ. κρυπτονομίσματα, τότε το πώς το καθορίζεις. Έστω ότι έχεις 1.000 ευρώ τα οποία είσαι διατεθειμένος να επενδύσεις, εντάξει, μην πας να βάλεις και τα 1.000 απευθείας, εάν τα 1.000 είναι όλα τα λεφτά τα οποία έχεις. Βάλε έναν ποσοστό από αυτά τα 1.000. Τώρα, αν θες να επενδύσεις αυτά τα 1.000, δηλαδή τα φύλαξεις καθαρά για επενδύσεις, οκ, okay, αυτό είναι η άλλη συζήτηση, θα τα βάλεις όλα. Εκεί θα πρέπει να αποφασίσεις πώς και πού θα βάλεις τα λεφτά, που είναι συζήτηση για άλλη την ημέρα. Άρα, δεύτερος κανόνας, πάντα πρέπει να επενδύεις 1% σε κάθε συναλλαγή σου. Είτε αυτό είναι forex, είτε κρυπτονομίσματα, είτε είναι χρυσός, πετρέλαιο, δεν παίζει ρόλο, μετοχές. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό το οποίο θέλω να καταλάβεις, όσο μεγαλύτερο κεφάλαιο έχεις, πιθανότατα τόσο πιο μικρό ποσοστό θα ρισκάρεις. Για παράδειγμα, στις 100.000, ίσως να μην ρισκάρεις πάντα 1.000 ευρώ. Μπορείς να ρισκάρεις και λίγο πιο λίγα, γιατί το κέρδος σου overall θα είναι πολύ σεβαστό σε ποσόν. Okay. Λοιπόν, τώρα, ο τρίτος κανόνας, και θα έλεγα ο πιο σημαντικός, αλλά βασικά αφορά τον κανόνα και τους δύο κανόνες, είναι η πειθαρχία. Και σίγουρα το έχεις ξανακούσει. Τι εννοώ με αυτόν? Οι πιο πολλοί, όταν θα βγάλουν κέρδος, okay, είτε αυτό είναι forex, είτε είναι κρυπτονομίσματα, είτε είναι μετοχές, τους πιάνει απληστία και λένε, α, ξέρεις τι, έπρεπε να ρισκάρω περισσότερα, γιατί αν ρίσκαρα 100 ευρώ και τώρα έβγαλα 200, αν ρίσκαρα 200 ευρώ θα έβγαλα 400. Άρα έπρεπε να ρισκάρω περισσότερα. Και εκεί είναι που παίρνουν τα συναισθήματα. Πολλοί μου λένε, όταν μιλώ στους μαθητές μας στην Ακαδημία, τους λέω, ρε, να μάθεις forex είναι εύκολο. Και όλοι είναι κάπως, Κυριάκο, μην λες ότι είναι εύκολο, δεν είναι compliant, δεν είναι σωστό να το λες, δεν είναι εύκολο. Όχι, πρόσεξε, να μάθεις forex είναι εύκολο. Να μάθεις να είσαι πειθαρχημένος στο forex είναι το δύσκολο. Μπορώ να σου δείξω να είσαι κερδοφόρος βάσει τις στρατηγικές μου σε 4-6 μήνες. Το αν θα είσαι κερδοφόρος ή όχι, είναι καθαρά εδώ μέσα. Εμένα μου πήρε 1,5 χρόνο να είμαι κερδοφόρος. Το 2020 ήμουν σε σταθερή βάση κερδοφόρος κάθε μήνα. Χρειάστηκαν 1,5-2 χρόνια να χτίσω τον Κυριάκο, να είναι πειθαρχημένος στο πώς αρισκάει, πώς αντιδρά όταν χάνει λεφτά, πώς αντιδρά όταν βγάζει λεφτά. Και αυτό είναι το α και το ω σου. Αυτόν μαζί με το risk to reward σου θα εφαρμόσεις, ρε σου εγγυούμε, θα είσαι κερδοφόρος κάθε μήνα. Ή κερδοφόρος να μείνεις ένα μήνα. Το loss το οποίο θα έχεις ένα μήνα θα είναι πάρα πολύ μικρό σε σύγκριση με τα κέρδη του προηγούμενου μήνα ή του επόμενου. Άρα ξεκίνα από τώρα να είσαι επιθαρχημένος. Και πώς είσαι επιθαρχημένος? Έχασες λεφτά σε έναν trade, σε μια επένδυση? Μελέτα για πολύ λίγο γιατί έχασες εκείνα τα λεφτά και εστίασε στο τι κάνεις και βγάζεις λεφτά. Η φιλοσοφία μου εμένα είναι, δεν θα αφιερώσω τόσο πολύ χρόνο στα losses μου που έχασα λεφτά, αλλά θα αφιερώσω πάρα πολύ χρόνο να δω, να μελετήσω, να φιλοσοφήσω πού έβγαλα λεφτά, έτσι ώστε να προγραμματίσω το μυαλό μου να βλέπει τα μοτίβα, τις κινήσεις τις οποίες είδε όταν έβγαλε λεφτά, βγάζει νόημα, έτσι ώστε να επαναλάβω το τι έκανα, βρίσκομαι να κάνω λεφτά. Άρα μην εστιάζεις τόσο πολύ στο ότι α, έχασα λεφτά, έτσι okay, έχασες λεφτά. Θα πας την επόμενη ημέρα και δεν θα σε επηρεάσει τόσο το ότι έχασες λεφτά αν τηρείς τον δεύτερο κανόνα που μοιραστήκα μαζί σου, που είναι το να κρατάς 1% και ρίσκον κάθε trade. Okay. Εάν έβγαλες λεφτά και πάλι, μην σε πάρει η απληστία σου να πεις α, πρέπει να ρισκάρω περισσότερα. Στα λόγια είναι εύκολα, στην πράξη είναι η δυσκολία. Και γι' αυτόν τον λόγο πρέπει να έχεις ένα μέντορα, να έχεις κάποιον να σε καθοδηγά. Δεν καταλάβεις, ή μια κοινότητα. Σκέψω ότι εμείς στην ελληνόφωνη κοινότητα μας έχουμε 250-290 μαθητές. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις 290 να σε κρατούν accountable και να σε βοηθούν όταν παίρνουν τα συναισθήματα. Άρα αυτοί είναι οι τρεις κανόνες, παιδιά. Γράψτε μου 999 όσοι πήρατε value μέχρι αυτό το σημείο. 999 στα comments όσοι πήρατε value σε αυτό το σημείο. Και ελπίζω πραγματικά είτε ασχολείστε με forex, είτε ασχολείστε με χρηματοδοτικά, με cryptocurrencies, δεν παίζει ρόλο actually. Λόγω του ότι
Το θέμα είναι επενδύσεις, είναι universal, απλά αλλάζει το που επενδύεις λεφτά. Ελπίζω να θυμάσαι τους τρεις κανόνες που αναφέραμε, νούμερο 1 risk to reward, νούμερο 2 να επενδύσεις πάντα 1% και νούμερο 3 να είσαι full πειθαρχημένος. Μην αφήνεις τα συναισθήματά σου να σε ελέγχουν όταν πρόκειται για trading και επενδύσεις. Εσύ πρέπει να ελέγχεις τα συναισθήματά σου. 999 όσοι πήρατε πάγιο μέχρι αυτό το σημείο και λόγω του ότι ξέρω πόσο σημαντικό είναι να έχεις μια κοινότητα που θα σε βοηθά και θα σε καθοδηγά, είμαι εδώ να σου πω πως εάν θες να μπεις σε μια κοινότητα με πάνω από 2.000 άτομα που ψάχνονται στον τομέα των επενδύσεων, που ψάχνονται στον τομέα του trading, τότε απλά στείλε μου ένα προσωπικό μήνυμα και θα σου δώσω πρόσβαση στη μεγαλύτερη ελληνόφωνη κοινότητα για forex trading σε ολόκληρο τον κόσμο, το I am ελληνικά. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις, να μου στείλεις ένα μήνυμα και θα σου δώσω πρόσβαση στο group, λόγω του ότι είναι μόνο με πρόσκληση. Καλό λοιπόν, ο Θεός μαζί σου και τα λέμε στην κορυφή. Καλή συνέχεια. Thank you.